μάνα του ρεμπέτικου τραγουδιού είναι ο Γκαγά και φτάνει μέχρι την Ακρόπολη. Το παιδί γεννήθηκε σε φυλακή και μεγάλωσε στις Μπεκέδες. Αυτή είναι η καταγωγή. Άμα ήσουν ρεμπέτης, ήσουν καταδικασμένος. Γεια σου Γιάννη Μονάιτη. Νύχτα είπε κάτι νύχτα όπως και είπε. Σήμερα δεν υπάρχει τραγούδι λαϊκό. Δεν μπορώ να γράψω λαϊκό. Πρέπει να είναι σαλανιά. Δεν δίνω αναφορά σε κανέναν. Δεν μου το επιτρέπει το κουμπί του.